Για τους Gold Gamers και σήμερα θα κάνουμε το review του Nintendo 3DS XL. Πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο που παρατηρούμε στο Nintendo 3DS XL ότι είναι 90% μεγαλύτερες οθόνες από τα παλιότερα Nintendo όπως το DS και όπως το DS XL και μεγαλύτερες εννοείται από το 3DS. Η πάνω οθόνη του φτάνει τις 4,15 inches και η κάτω τις 3,5 inches, κάτι που μας βοηθάει πολύ στο gaming. Η κονσόλα παίζει και 3D γραφικά και παιχνίδια του Nintendo, οπότε όσοι έχετε του Nintendo DS, όσοι έχετε 3DS και θέλετε να αγοράσετε καινούργια παιχνίδια και έχετε μόνο DS, δεν χρειάζεται να τα πετάξετε. Επίσης, ήταν η πρώτη φορητή κονσόλα που έπαιζε 3D, τουλάχιστον της Nintendo. Επίσης, αυτό βοήθησε πάρα πολύ το gaming. Το Nintendo 3DS XL συνδέεται με το ίντερνετ, μπαίνει YouTube και μπαίνει και Facebook, Twitter και τα λοιπά. Επίσης, ήταν το πρώτο Nintendo μαζί με το 3DS το μικρό που είχε αναλογικό μοχλό, κάτι που εξέλιξε πολύ το Nintendo. Η μπροστινή κάμερα είναι 3 MB, η κάμερα προσώπου είναι στα 2 MB. Πάμε να το δοκιμάσουμε μαζί και σε gaming. Εδώ βλέπετε το Nintendo 3DS XL. Πρώτα ας πάμε να παίξουμε ένα παιχνιδάκι, ένα μικρό παιχνιδάκι. Και μετά θα συνεχίσω στο ίντερνετ και αυτά. Θα παίξουμε το Mario Party. Ένα μικρό παιχνιδάκι, πάρα πολύ μικρό. Θα παίξουμε για να μην χάνουμε και χρόνο στα iPod. Θέλω να σας πω και άλλα λίγα πράγματα για το Nintendo. Ναι. Ας παίξουμε αυτό. Είναι από τα αγαπημένα μου παιχνίδια αυτό στο Mario Party. Εμένα προσωπικά. Εγώ είμαι ο Μάριο, από ό,τι βλέπετε. Να, έτσι πυροβολάς με το α, πατάς το α και με το αναλογικό μοχλό κουνιέσαι. Να, είδατε. Εδώ πέρα νίκησα κιόλας. Σας είπα, ένα μικρό παιχνιδάκι. Πάμε να δοκιμάσουμε πόσο γρήγορο είναι στις ταχύτητες. YouTube έτρεξα. Επίσης όλη η κονσόλα είναι φτιαγμένη από πλαστικό, αλλά από καλό πλαστικό, καλής ποιότητας. Από ό,τι βλέπετε το πηγαίνει αρκετά γρήγορα. Μην ξεχνάμε ότι είναι μια φορητή κονσόλα. Εδώ πέρα. Να βάλουμε και αυτό. Λίγο θα δούμε, πάρα πολύ λίγο. Για να δούμε πόσο γρήγορα τρέχει και τα βίντεο. Να, εδώ κουνιάστε και με τα βελάκια. Πες μου γιατί θέλεις απόψε να συναντήσεις τον κύριο Θανάση Σπυρόπουλο και τον γιο του τον Κώστα. Επειδή αυτοί οι άνθρωποι μου έδωσαν την ευκαιρία να κάνω τον ήρωα πραγματικότητα. Αυτό ουσιαστικά. Θα σας δείξω και κάποιες φωτογραφίες που έχω τραβήξει για να δείτε την κάμερά του. Είναι αυτή εδώ, είναι ο παλιός μου σκύλος, κάνει zoom και ξεζουμ αν θέλετε. Να, έτσι. Αυτό είναι η επεξεργασία και το 3D του στις φωτογραφίες. Συγγνώμη, απλά πρέπει να το δείξω. Αυτά για το Nintendo 3DS XL. Αν σας άρεσε, κάντε μας ένα like, ένα share και ένα subscribe και follow στο Twitter. Θα σας γράψω κάτω το πώς λεγόμαστε για να μας κάνετε follow. Αυτό από εμάς. Bye!